Hello guys, καλώς ήρθατε σε ακόμη καινούριο βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω τις ποδοσφαιρικές κάρτες FIFA 365 2024 που έχω συμπληρώσει μες στο άλμπουμ μέχρι τώρα. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, κάντε εγγραφή και πατήστε το like. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν παιδιά, ξεκινάμε. Δεν το έχω ολοκληρώσει βέβαια, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, εδώ θα βάζω τη Top Master και την Invisible. Μέχρι τώρα έχω Top Master, Vini Junior, Vinicius, Invisible και Kylian Mbappé. Τώρα έχω την River Plate. Κοιτάξτε. Τώρα έχω την Palmeiras. Τώρα έχω την Arsenal. Τώρα την Liverpool. Alisson, Van Dijk, το σήμα. Manchester City, το σήμα της Manchester City. Haaland και Manchester United, το σήμα. Έχω βάλει και τα αυτοκόλλητα, παιδιά. Πάμε στην Newcastle. Μετά πάμε στην Atlético de Madrid, ο Black. Barcelona, ο Lewandowski. Η Real με τον Courtois και τον Vinicius. Τώρα πάμε στην Paris Saint-Germain. Ο Neymar Junior και ο Kylian Mbappé. Ο Kylian Mbappé εδώ και ο Neymar. Τώρα αυτό είναι παιδιά την ομάδα, δεν μπορώ να θυμηθώ πως τη λένε. Συγγνώμη παιδιά. ΑΕΚ, περνάμε στις ελληνικές ομάδες. Ολυμπιακός, Αλέξανδρος Πασχαλάκης, ΠΑΟΚ, Παναθηναϊκός, τώρα παιδιά αυτή την ομάδα δεν θυμάμαι πώς τη λένε. Δεν θυμάμαι πώς λένε παιδιά κάποιες ομάδες, συγγνώμη.
Τσαχαντόγλου, πώς το λένε. Μισό λεπτό. Λεωτάρο Μαρτίνεζ. Και πάμε και στην μισό λεπτό, παιδιά, εδώ το γράφει Juventus. Ναι, Juventus πρέπει να είναι. Πάμε και σε αυτήν. Λάζιο. Και παιδιά, πάμε στις Titans. Εδώ είναι οι Titans. Πάμε στις Magician. Πάμε στις Dominator. Με τη σειρά της βάζω εγώ, παιδιά, δεν ξέρω εσείς. Kylian Mbappé. Και παιδιά, πάμε στις Time Machine, αν το λέω σωστά. Robert Lewandowski. Πάμε στις Rising Stars. Πήγαμε στις Top Keeper, μόνο αυτές τις δύο έχω Top Keeper, ο Courtois και τον Ederson. Και πάμε στις Giants, τα πόδια του Vinicius. Πάμε στις Limited Edition. Πάμε και στις Premium. Και εδώ, παιδιά, έχουμε μια Premium. Πάμε στις Premium Gold. Είναι 6 Premium Gold. Εγώ έχω τις 3 από τις 6. Και εδώ είναι τα coins. 250 και ένα 350. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε, κάντε εγγραφή και πατήστε το like. Και όταν το ολοκληρώσω το άλμπουμ θα σας το δείξω και ολοκληρωμένο το άλμπουμ, παιδιά. Bye bye guys!